Τα συναισθήματα ήταν υπέροχα πάνω στη σκηνή. Κάτι μοναδικό. Ο κόσμος είναι αυτός που μας δίνει όλη την ενέργεια. Αλλά δυστυχώς το κομμάτι δεν πήγε τόσο καλά φωνητικά. Από την ενέργειά σας είμαι πολύ ευχαριστημένη. Δεν είμαι ευχαριστημένη από το φωνητικό αποτέλεσμα. Δεν έδειξε τη δουλειά που κάναμε. Τι μας έφτεξε? Υπάρχουν κομμάτια τα οποία μας ταιριάζουν πολύ καλύτερα. Βασικά ήταν υπερβολική η ενέργεια πάνω στη σκηνή για το κομμάτι. Τους φάνηκε λίγο έτσι πιο πολύ pop το Κρυφά, παρόλο ότι πήγε πάρα πολύ καλά εδώ. Έτσι, και πήγαν και πάρα πολύ καλά και δεν ήταν υποψήφοι, δεν ξέρω τι σειρά πήρανε. Αλλά τέλος πάντων, για να μην είναι υποψήφοι σημαίνει το κερδίσαμε τον αγώνα. Την εβδομάδα έχουμε ένα κομμάτι που είναι πολύ κοντά στον Άγγελο, που είναι και ο τραγουδιστής. Είναι πιο προσιτό στο στυλ μας, πολύ πιο προσιτό μέτρα μας και έχει πολλή ενέργεια. Αυτή την εβδομάδα περιμένω όλη η δουλειά να φανεί. Θα το βρούμε μέσα στην εβδομάδα με τους επαναστάτες. Επανάσταση πολλές φορές θέλει και τον δικτάτορα. Τα Spinal Revolt. Λεβέντης. Καλώς ήρθατε στο X Factor. Όπως είπε και ο Νίκος πριν, σε άλλο group. Μπράβο σας. Αυτό ήταν τρομερό. Μπράβο. Είδαμε ένα δεμένο group. Ευχαριστούμε πολύ. Ότι αυτή τη διαφορά με ένα group μπορεί να κάνουμε ένα-δύο λαθάκια, δεν μας νοιάζει γιατί είσαστε όλοι εδώ, το σύνολο. Πάρα πολύ δύναμη on stage για όλους εσάς, από το drummer μέχρι bass μέχρι όλα. Ήταν πολύ ωραία στιγμή και ο τραγουδιστής μας, ο Άγγελος, ξύπνησες φίλε μου, μπράβο, welcome. Πολύ ωραία. Νίκο. Αριστούργημα, συγχαρητήρια. Ήσασταν έξοχοι όλοι σας. Όλοι σας. Καταπληκτικός. Σε υποστηρίζουν όλοι καταπληκτικά. Κατερίνα. Καλώς ήλθατε στο X Factor. Πάντα τέτοια. Έχετε δει κάτι ταινίες που πάνε και κλειδώνουν στην τουαλέτα τους πραγματικούς πρωταγωνιστές και μπαίνει κάποιος στα ρούχα τους και κάνει το performance? Είναι σαν την προηγούμενη φορά να συνέβη αυτό και σήμερα να σας ξεκλείδωσαν και να βγήκαν οι κανονικοί. Πού ήσασταν, παιδί μου, την προηγούμενη φορά? Εξηγήστε μου δηλαδή, και οι 5 πού είχατε πάει? Άντε, μπράβο. Γιώργο Θεοφάνους. Εντάξει, ήταν η πρώτη φορά η προηγούμενη. Θυμίζω επίσης ότι αυτό που ακούμε είναι παιγμένο από τους ίδιους. Πάνε στο στούντιο, γράφουν οι ίδιοι, παίζουν, η ενέργεια είναι η δικιά τους. Είναι πάρα πολύ βασικό. Live αυτά θα ακούμε. Έχει σημασία, Νίκο, όμως. Δεν τη διαφορά αυτή. Πραγματικά. Συγχαρητήρια, παιδιά. Κυρίες και κύριοι, οι γραμμές είναι ανοιχτές και μπορείτε αμέσως τώρα να ψηφίσετε τους Revolt για να μείνουν κοντά μας
Το αριθμό το βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Παιδιά, καλή επιτυχία. Τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Μπράβο.